Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο Γυρίζοντας. Σας υποδεχόμαστε από την Τοσκάνη και πιο συγκεκριμένα από την πρωτεύουσά της, τη Φλωρεντία. Είμαστε στην πλατεία Δημοκρατίας, σε μία από τις μεγαλύτερες πλατείες εδώ της Φλωρεντίας. Και μέσα από αυτό το επεισόδιο θα προσπαθήσουμε να σας δείξουμε κάθε γωνιά αυτής της ονειρεμένης πόλης. Είναι Νοέμβριος, ο καιρός βροχερός, το έργο μας δύσκολο, αλλά εμείς θα βάλουμε τα δυνατά μας για να απολαύσετε την ωραιότερη Φλωρεντία. Ξεκινήσαμε από το Ελευθέριος Βενιζέλος για να ταξιδέψουμε στην Ιταλία. Θέλαμε να επισκεφτούμε μία από τις ωραιότερες πόλεις της Ευρώπης, την πρωτεύουσα της Τοσκάνης, τη Φλωρεντία. Προορισμός μας, το αεροδρόμιο Γουιλιέλμο Μαρκόνι, στην Πολόνια, και από εκεί με τρένο για Φλωρεντία, που είναι μόνο 35 λεπτά. Μόλις βγήκαμε από το σταθμό του τρένου, μείναμε με το στόμα ανοιχτό. Η Φλωρεντία μας κέρδισε με την πρώτη ματιά. Αφήσαμε γρήγορα τα πράγματα στο ξενοδοχείο και βγήκαμε αμέσως να περπατήσουμε κάθε γωνιά της. Εδώ στην πλατεία Δημοκρατίας θα βρείτε πάρα πολύ ωραία εστιατόρια, πάρα πολύ ωραία καφέ. Θα δείτε αυτό εδώ το καρουζέλ, το οποίο θα είναι για τα μικρά παιδιά. Έχει τα πιο ακριβά μαγαζιά εδώ, τις μεγαλύτερες μάρκες που κυκλοφορούν και βέβαια είναι λίγο τσιμπημένα. Να κρατάτε λεφτά μαζί σας, Σχεδόν όλοι οι διεθνείς οίκοι μόδας διαθέτουν καταστήματα στη Φλωρεντία. Υψηλής ποιότητας θεωρούνται τα παπούτσια και τα δερμάτινα. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον να έχουν τα εργαστήρια στην πλατεία Σάντα Κρότσε. Τα κοσμηματοπολία θα τα βρείτε πάνω στην παλιά γέφυρα, την Ponte Vecchio. Οι λάτρεις του βιβλίου θα ενθουσιαστούν με τα παλιά βιβλιοπωλεία, όπου θα βρουν σπάνιες εκδόσεις. Από τη Φλωρεντία ξεκίνησε και ο διάσημος σχεδιαστής παπουτσιών Σαλβατόρε Φερεγκάνο. Στη Φλωρεντία μπορείτε να ζήσετε την ατμόσφαιρα της αναγεννησιακής περίοδου και να επισκεφτείτε μερικά από τα πιο ωραία μουσεία, όπως το Ουφίτσι Gallery και την Academia Gallery, όπου και μπορείτε να θαυμάσετε τον Δαβίδ του Μιχαήλ Άγγελη. Επίσης μπορείτε να δείτε τα παγκοσμίως γνωστά μνημεία της, όπως το Ponte Vecchio, το καθεδρικό της Santa Maria del Fiore και πολλά άλλα. Τι σας έλεγα για τη Φλωρεντία? Ότι είναι ένα υπαίθριο μουσείο και πραγματικά σε κάθε γωνιά της αυτός το αποδεικνύει. Είμαστε στην πλατεία Della Signoria, η οποία έχει ένα σχήμα W. Και βέβαια εδώ συναντιούνται όλοι οι Φλωρεντίνοι αλλά και όλοι οι τουρίστες. Έχει και μια πολιτική υφή όμως αυτή η πλατεία. Γιατί ακριβώς πίσω μου, εκεί ακριβώς, είναι το Παλάτσο Βέκιο, το οποίο είναι το δημαρχείο της πόλης από το 1872. Όμως έχει και κάτι πολύ πιο σημαντικό. Μπροστά ακριβώς, σε εκείνους τους χρόνους, υπήρχε το άγαλμα του Δαβίδ από τον Μικαήλ Άντζελο, που σήμερα υπάρχει αντίγραφο, αλλά όλα αυτά θα σας τα πω όταν θα μπούμε στο Παλάτσο Βέκιο. Βρισκόμαστε μέσα στο Παλάτσο Βέκιο, που όπως είπαμε είναι το δημαρχείο της πόλης από το 1872. Και καταλαβαίνετε γιατί λένε ότι είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά κτίρια της Φλωρεντίας. Παλιότερα λεγότανε Παλάτσο Della Signoria, από τη Σινιωρία της Φλωρεντίας, που ήταν το κυβερνητικό όργανο εδώ της περιοχής. Όνομα άλλαξε όταν ο Δούκας των Μεδίκων μετακόμισε στο Παλάτσο Πίτι. Οπότε αυτό έγινε Παλάτσο Βέκιο, δηλαδή το παλαιό σπίτι. Καταλαβαίνετε τώρα τι θα δούμε όταν συνεχίσουμε και πιο μέσα. Το σημερινό όνομα το πήρε όταν η επίσημη κατοικία του Δούκα των Μεδίκων μετακινήθηκε στην απέναντι πλευρά του ποταμού Άρνο, στο Παλάτσο Πίτι. Το 1299 ο λαός της Φλωρεντίας αποφάσισε να χτίσουν ένα παλάτι που θα ήταν αντάξιο της σημασίας της πόλης και που θα είχε ασφαλή σοχήρωση σε περιόδους αναταραχής για τους άρχοντες της κοινότητας. Ο Δούκας των Μεδίκων κατοίκησε το 1540, σηματοδοτώντας την ασφάλιση της δύναμης των Μεδίκων στη Φλωρεντία. Όταν μετακόμισε, το ονόμασε Παλάτσο Βέκιο, δηλαδή παλαιό σπίτι. Αυτή η πλατεία έχει βέβαια και μια άλλη ονομασία. Παλιότερα λεγόταν η πλατεία των Αρχόντων. Και γιατί λεγόταν έτσι?
Διότι έξω από το Παλάτσιο Βέκιο ερχόντουσαν όλοι οι πολίτες εδώ όταν υπήρχαν έκτακτες καταστάσεις, αλλά και για να μιλήσουν για την πολιτική. Αυτό το καμπαναριό του Παλάτσο τους καλούσε και μαζευόντουσαν όλοι εδώ. Πίσω μου ακριβώς είναι η κρίνη του Ποσειδώνα, του Αμανάτη. Και ακριβώς από εδώ είναι ο έφυπος Ανδριάδας, του μεγάλου δούκα των Μεδίκων, του Κόσμου. Σε αυτή την πλατεία θα απολαύσετε όμως και τη βόλτα με αμαξάκι, που θα σας πάει μέσα στο ιστορικό κέντρο και θα σας δείξει όλα τα αξιοθέατα. Βόλτα με την άμαξα για 20 λεπτά να δούμε όλα τα αξιοθέατα της πόλης, βλέποντας πίσω μας το Παλάτσιο Βέκιο, και δεν αξίζει πολύ, εντάξει, 20 λεπτά, 50 ευρώ. Ψιλοτίμια για την περιοχή εδώ που βρισκόμαστε. Σας έλεγα ένα ταξιδιωτικό tip για την Φλωρεντία, ότι μην κάθεστε στις κεντρικές καφετέριες μπροστά από τα αξιοθέατα να πίνετε καφέ, διότι τσιμπάνε. Μπείτε στα στενά. Τώρα την πάτησα εγώ, μπήκα στο στενό και ακούστε τιμή. Ένα τόστ 24 ευρώ. Ένα κλαμπ σάντουιτς 26 ευρώ. Αυτό είναι διπλό εσπρέσο. Οπότε μπείτε πιο μέσα στα στενά και την πατήσετε σαν και εμένα. Space, been weaker, it's been waiting for the right day. Like the right day ever comes, now it's Friday and nothing's changed. Ένα από τα σημαντικότερα μουσεία εδώ στη Φλωρεντία είναι η Γκαλερία Ουφίτσι, η οποία ιδρύθηκε το 1560 και σχεδιάστηκε από τον Βασκάρη κατά την περίοδο του Κόσμου των Μεδίκων, ο οποίος ήταν ο πρώτος μέγας δούκας της Τοσκάνης. Έχει φτιαχτεί σε σχήμα πετάλου και εκτείνεται από εδώ, από την Πιάτσα della Signoria, και φτάνει μέχρι τον ποταμό Άρνο. Εμείς θα μπούμε μέσα στο μουσείο, αλλά εκεί δεν επιτρέπεται η βιντεοσκόπηση. Όμως θα κάνω ό,τι μπορώ με φωτογραφίες, γιατί πρέπει πραγματικά να δείτε κι εσείς την Γκαλερία Ουφίτσι. Ο σκοπός του ήταν να στεγάσει τα γραφεία της διοίκησης, όπως δήλωνε και το όνομά του. Απ' την αρχή όμως οι Μέδικοι παραχώρησαν ορισμένες αίθουσες του τρίτου ορόφου για να στεγαστούν τα πρώτα αντικείμενα τέχνης της συλλογής τους. 2 αιώνες αργότερα, η τελευταία διάδοχος των Μεδίκων, η Άννα Μαρία Λουίζα, δώρισε στην πόλη το παλάτι, μαζί με τη συλλογή των εκθεμάτων. Στις 45 αίθουσες της γκαλερί μπορείτε να δείτε αριστουργήματα του 14ου και του 15ου αιώνα. Μετά από μια γεμάτη ημέρα δεν θα χάναμε με τίποτα το ηλιοβασίλεμα της Φλωρεντίας, αλλά και το πώς δίνουν τα φώτα της νύχτας αυτήν την ιστορική πόλη. Νωρίς το πρωί φύγαμε από το ξενοδοχείο για να επισκεφτούμε άλλη μια πόλη της Τοσκάνης. Πήραμε το τρένο και κατευθείαν για Πίζα. Η Πίζα εκτείνεται σε μια πεδιάδα που δημιουργήθηκε από τις προσχώσεις του ποταμού Άρνου έως τη θάλασσα της Λιγουρίας, ενώ το σχήμα της θυμίζει ανάποδο πιστόλι. Η Πίζα κυρίως είναι παιδινή περιοχή, με εξαίρεση το νότιο κομμάτι της. Εξάλλου εκεί βρίσκεται και το υψηλότερο σημείο της επαρχίας, το Αλόνι των Διαβόλων, με υψόμετρο 867 μέτρα. Ένα αρχιτεκτονικό της ατύχημα την έκανε γνωστή σε όλο τον κόσμο. Οι περισσότεροι γνωρίζετε την Πίζα λόγω του επικλοινούς της πύργου, που βέβαια είμαι σίγουρος ότι δεν γνωρίζετε τι ήταν αυτός ο πύργος. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ, για να σας πω ότι αυτός ο πύργος ήταν ένα καμπαναριό. Σήμερα όμως θα ανακαλύψουμε ακόμα περισσότερες ομορφιές που έχει εδώ η Πίζα.
Η Πίζα αναδείχθηκε σε κυρίαρχο λιμάνι της Δυτικής Ιταλίας από τον 10ο στο 13ο αιώνα. Μιλάμε για μια πολύ ισχυρή ναυτική δύναμη και αιώνια αντίπαλος της Γένοβα και της Βενετίας. Χάρη στα λάφυρα και τις εμπορικές επιτυχίες, η πόλη απέκτησε τόσο χρυσάφι που αποφάσισε να χτίσει τα αρχιτεκτονικά στολίδια, τα οποία σώζονται ακόμα και σήμερα στα εδάφη της. Μπορεί η εμπορική της δύναμη να χάθηκε, αλλά από τον Μεσαίωνα και μετά, χάρη στο περίφημο πανεπιστήμιό της, απέκτησε το στάτους μιας εκπαιδευτικής πρωτεύουσας. Είμαστε στην πλατεία των Θαυμάτων, που μέσα σε αυτήν εδώ την πλατεία υπάρχει ο Καθεδρικός Ναός, υπάρχει το Κοντονοστάσιο, υπάρχει το βαφτιστήριο και υπάρχει και το κημητήριο. Και σε λίγο θα τα δούμε όλα από πιο κοντά. Το βαφτιστήριο ολοκληρώθηκε τον 14ο αιώνα και αφιερώθηκε στον Ιωάννη το Βαφτιστή. Στο εσωτερικό του μπορείς να δεις εντυπωσιακά γοτθικά διακοσμητικά έργα τέχνης, τον εξαγωνικό άμβονα του Νικολά Πιζάνο και τη δόμηση με τέτοιο τρόπο ώστε να υπάρχει τέλεια ακουστική. Εδώ περπατάμε γύρω από τον Καθεδρικό Ναό, ο οποίος είναι αφιερωμένος στην ανάληψη της Θεοτόκου. Ξεκίνησε να χτίζεται το 1063 από τον αρχιτέκτονα Μπουσκέτο και τα έξοδά του πληρώθηκαν από τις μάχες εναντίον των μουσουλμάνων στη Σικελία. Τελείωσε το 1180 και αυτό μπορούμε να το δούμε και στα χάλκινα πόμολα που υπάρχουν στην είσοδο. Όμως εδώ υπάρχει και ένας τρίλος. Μέσα στο κλήτος υπάρχει η λάμπα του Γαλιλαίου. Γιατί λέει βλέποντας τη λάμπα ανακάλυψε το εκρεμές. Περπατάμε γύρω από το Κάμπο Σάντο, το μνημιακό κημητήριο. Και σαν ελεύθερη μετάφραση μπορεί να πεις το Άγιο Πεδίο. Γιατί εδώ λέει ότι χτίστηκε πάνω σε έναν ορεινό χωμάτινο όγκο που είχε έρθει στην Πίζα στην 4η σταυροφορία από τον Γολγοθά. Εδώ λένε ότι όποιοι θάβονται αποσυντήθονται σε 24 ώρες. Προοριζόταν για εκκλησία, την Αγία Τριάδα. Όμως στην πορεία άλλαξαν τα σχέδια. Και τελείωσε όλο αυτό το 1464. Και αυτός είναι ο περίφημος πύργος της Πίζας, που πρόκειται για το καμπαναριό του Καθεδρικού. 5,5 μοίρες είναι η κλίση του λόγω της καθίζησης που έχει το έδαφος. Μιλάμε για 8 ορόφους, 300 σκαλοπάτια, 55 μέτρα ύψος και όποιος είναι θαραλέος ανεβαίνει από εκεί και βλέπει από ψηλά όλη την πλατεία των Θαυμάτων. Η πρωτοβουλία για την ανέγερση του πύργου ανήκει σε μια πλούσια χήρα, τη Δόνα Μπερνάντο, η οποία έδωσε τα πρώτα λεφτά τον Ιανουάριο του 1172. Το 19ο αιώνα προσπάθησαν λίγο να ελαφρύνουν τον πύργο και αφαίρεσαν 2 πολύ βαριές καμπάνες. Το 1964 η Ιταλική κυβέρνηση ζήτησε διεθνή βοήθεια για να μπορέσουν να προστατεύσουν τον πύργο. Όμως επειδή ήταν και λίγο πονηροί, είπανε ότι θέλουν να διατηρηθεί η κλίση για να μην χάσουν και τον τουρισμό. Βλέπετε τι γίνεται. Έτσι λοιπόν το 1990 ο πύργος εδώ κλείνει και ξανανοίγει το 2001 και η κλίση μειώθηκε στις 3,99 μοίρες. Και οι ειδικοί είπανε βέβαια ότι για τα επόμενα 300 χρόνια δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πέρα από την πλατεία των Θαυμάτων, τα υπόλοιπα αξιοθέατα βρίσκονται εδώ, κρυμμένα και διασκορπισμένα στην καρδιά της πόλης. Στην Πιάζα Ντε Καβαλιέρι θα συναντήσετε μεγαλόπρεπα παλάτια όπως το Παλάτσο Ντελα Καροβάνα με την εντυπωσιακή πρόσωψη που σχεδίασε ο Βασάρι και το Παλάτι των Μεδίκων, των αρχόντων της Φλωρεντίας που κατέλαβαν την πόλη το 1400. Στο Παλάτσο Ρεάλε, κάποτε ο Γαλιλαίος παρουσίασε στο Δούκα της Τοσκάνης το όραμά του για την κίνηση των πλανητών. Στην καρδιά της πόλης βρίσκεται κρυμμένος και ο βοτανικός κήπος, ο παλαιότερος πανεπιστημιακός βοτανικός κήπος της Ευρώπης. Όταν θα έρθετε εδώ στην Πίζα, δεν θα μείνετε μόνο στην πλατεία των Θαυμάτων,
θα έρθετε και εδώ, στην Πιάζα de Cavalieri, όπου υπάρχουν υπέροχα κτίρια, όπως είναι αυτό, το οποίο το έχει σχεδιάσει ο Βασάρη. Υπάρχουν άλλα κτίρια των Μεδίκων, που ήταν οι άρχοντες εδώ της Φλωρεντίας, αλλά είχαν κάνει τα κτίρια τους εδώ όταν κατέλαβαν την Πίζα το 1400. Επίσης υπάρχει άλλο ένα κτίριο, πανέμορφο, ένα από αυτά, όπου ο Γαλιλαίος είχε μιλήσει στο Δούκα της Τοσκάνης για το πώς κινούνται οι πλανήτες. Άρα βλέπουμε όλη την Πίζα. Δεν πάμε μόνο για τον πύργο, για το βαφτιστήριο και τον καθεδρικό ναό. Επιστρέψαμε το βράδυ στη Φλωρεντία και τι καλύτερο από μια χαλαρωτική βόλτα απολαμβάνοντας το παγωτό μας. Όμως ο καιρός έδειχνε τις προθέσεις του. Το πήγαινε για βροχή. Και αύριο είχαμε να επισκεφτούμε τη Σάντα Μαρία ντελ Φιόρε. Τρίψαμε και τον αγριόχειρο για καλή τύχη, έπεσε και το κέρμα στη σχισμή και επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο. Βρισκόμαστε στη Σάντα Μαρία ντελ Φιόρε, στην Αγία Μαρία των Λουλουδιών. Είναι μια υπέροχη εκκλησία και είναι η τρίτη μεγαλύτερη εκκλησία της Ευρώπης. Δεν ήταν έτσι παλιά αυτή η εκκλησία, έχει χτιστεί πάνω στην Σαν Ρεπαράτα, η οποία ήταν πιο μικρή εκκλησία τότε. Γιατί όμως αναγκάστηκαν να φτιάξουν αυτή τη μεγάλη εκκλησία? Γιατί όσο πέρναγαν τα χρόνια, εδώ οι κάτοικοι γίνονταν όλο και περισσότεροι, οπότε οι Φλωρεντίνοι θέλανε να κάνουν μια μεγαλύτερη εκκλησία. Δεν τους την πλήρωσε κανένας πάπας και κανένας κρατικός φορέας. Την πληρώσανε μόνοι τους από τους φόρους. Εδώ απ' έξω θα δείτε ότι έχει πράσινο μάρμαρο, κόκκινο που το φέραν από τη Σιένα και λευκό. Γιατί? Όχι, είναι μύθος ότι είναι φτιαγμένοι όλοι από μάρμαρο. Φτιάχτηκε από πέτρα γιατί το μάρμαρο θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να το πας τόσο ψηλά. Μιλάμε για 150 μέτρα ύψος που έχει αυτή η εκκλησία. Φτιάχτηκε από πέτρα λοιπόν και μπροστά μπήκανε φλίδες μαρμάρου, κόκκινου που το φέραν από τη Σιένα, πράσινου και λευκού. Αυτή εδώ η εκκλησία έχει και ένα άλλο ωραίο μυστικό. Στην Παναγία όταν τη βάλανε μπροστά, τη Σάντα Μαρία, το οποίο αυθεντικό άγαλμα υπάρχει μέσα στο μουσείο, που αξίζει πραγματικά να πάτε, θα δείτε ότι τα μάτια της ήταν με κρίσταλο. Γιατί λένε ότι εδώ οι Φιωρεντίνοι θέλανε να εντυπωσιάζουν. Οπότε θέλανε όταν χτύπαγαν οι ακτίνες του ήλιου στα μάτια της να λαμπύριζαν. Το δεύτερο που θα δείτε είναι μέσα όταν θα μπείτε ένα πάρα πολύ ωραίο ρολόι, το οποίο έχει ένα κάπως περίεργο 24ωρο. Γιατί εδώ παλιά το 24ωρο τελείωνε στη δύση του ηλίου. Δύση με δύση του ηλίου. Έτσι λοιπόν θα δείτε και αυτό το ρολόι που είναι μέσα. Πραγματικά αξίζει τον κόπο να μπείτε, αλλά το σημαντικότερο είναι να μπείτε στο μουσείο που θα δείτε όλα τα αυθεντικά εκθέματα, που εδώ είναι τα δείγματα, θα δείτε μέσα τα αυθεντικά εκθέματα. Άρχισε να κτίζεται στο τέλος του 13ου αιώνα σε γοθικό ρυθμό από τον Τιγκάμπιο και ο Τρούλος προσθέθηκε τον 15ο αιώνα. Ο Τρούλος είχε βγει σε διαγωνισμό όπου τον κέρδισε ο Μπρουνελέση και είναι σε σχήμα αυγού και χτίστηκε χωρίς καλωσιά. Όποιος ανέβει 143 σκαλιά θα οδηγηθεί στο εσωτερικό του Τρούλου και θα θαυμάσει από κοντά τοιχογραφίες του Βασάρη, όπως την τελευταία κρίση. Πολύ βροχή εδώ στη Φλωρεντία, αλλά εμείς δεν μασάμε σε τίποτα. Θα τα καταφέρουμε. Είμαστε έξω από το καμπαναριό Τζιότο, το οποίο φτιάχτηκε το 1436. Το έκανε ο μεγάλος αρχιτέκτονας και ζωγράφος εδώ της Φλωρεντίας, ο Τζιότο, ο οποίος όμως δεν πρόλαβε να το δει ολοκληρωμένο. Είναι 85 μέτρα, έχει 12 καμπάνες, καταλαβαίνετε τι γίνεται όταν χτυπάνε, αλλά και 400 σκαλοπάτια. Είναι για θαραλέους δηλαδή.
Όποιος καταφέρει να ανέβει τα σκαλοπάτια όμως, θα δει μια μαγική Φλωρεντία. Βλέπετε όμως ότι έχει και διάφορες απεικονίσεις. Οι χαμηλές είναι αυτές που απεικονίζουν τα επαγγέλματα που υπήρχαν τότε στη Φλωρεντία. Όλες τις αυθεντικές θα τις δείτε μέσα στο μουσείο. Συνεχίζοντας εδώ στην πλατεία του Όμο, θα δείτε πίσω μου το βαφτιστήριο, το οποίο είναι κατασκευασμένο σαν οκτάγωνο. Γιατί έγινε αυτό? Γιατί εδώ θεωρούσαν παλιά ότι ο Θεός έφτιαξε τον κόσμο στις πρώτες 6 μέρες, την 7η ξεκουράστηκε και στην 8η ξεκινούσε η ζωή. Έτσι λοιπόν θεωρούσαν τη βάφτιση ως το ξεκίνημα της ζωής. Γιατί είναι τόσο μεγάλο όμως? Μιλάμε για τεράστιο. Εκείνες τις εποχές βαφτίζανε μόνο μία φορά τον χρόνο, οπότε συγκεντρώναν όλα τα μωρά που ήταν να βαφτιστούν, ακόμα και τους ενήλικες που ήθελαν να βαφτιστούν, και τους βαφτίζανε μέσα σε αυτό το βαφτιστήριο. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό είναι τόσο μεγάλο. Οι πύλες όμως είναι κάτι το καταπληκτικό. Αυτές οι πύλες, οι νότιες, απεικονίζουν τη ζωή του Αγίου Ιωάννη του Βαφτιστή, γιατί εδώ είναι αφιερωμένο στον Άγιο Ιωάννη τον Βαφτιστή, στο Σαν Τζιοβάνι, που είναι ο πολιούχος εδώ της περιοχής, και οι κεντρικές πύλες του Παραδείσου. Εκεί θα τρελαθείτε μόλις τις δείτε. Οι αυθεντικές υπάρχουν μέσα στο μουσείο, που πραγματικά είναι ένας ανεκτήμητος θησαυρός. Γιατί όμως ονομάστηκαν οι πύλες του Παραδείσου? Γιατί όταν τις είδε ο Μικελάντζελο, είπε ότι είναι τόσο ωραίες που τόσο όμορφος πρέπει να είναι και ο Παράδεισος. Δεν πειράζει που πέρασε ο κύριος εδώ, έτσι κι αλλιώς για να κάνεις γύρισμα και να είσαι μόνος σου είναι πάρα πολύ δύσκολο. Συνεχίζουμε. Είμαστε στη νότια πλευρά του ποταμού Άρνο, στην περιοχή Ολτράνο, που είναι μία από τις πιο όμορφες περιοχές εδώ στη Φλωρεντία. Και πίσω μου είναι το Παλάτσο Πίτι. Τι είναι αυτό? Η πλούσια οικογένεια των Πίτι αποφάσισαν να χτίσουν εδώ το παλάτσο τους. Έτσι, βλέπετε πίσω με αυτό το μαγικό οίκημα που λέγεται Παλάτσο Πίτι. Το 18ο αιώνα οι Μέδικοι αποφάσισαν να έρθουν να μείνουν εδώ στην περιοχή Ολτράνο, γιατί τους άρεσε η ηρεμία και είχε πάρα πολύ καλό κλίμα, και ήρθαν και δημιούργησαν τους κήπους του Μπόμπολη. Αυτούς εδώ τους κήπους που θα περπατήσουμε σε λίγο. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος με απίστευτη ηρεμία, και βέβαια θα θαυμάσετε τη φύση όσο δεν την έχετε θαυμάσει ποτέ εδώ στη Φλωρεντία. Στις διάφορες πτέρυγες του παλατιού, εκτός από τα τυπικά βασιλικά διαμερίσματα, θα συναντήσετε την Παλατινή Πινακοθήκη, που μεταξύ άλλων φιλοξενεί τη μεγαλύτερη συλλογή έργων του Ραφαήλ. Ήρθε η ώρα όμως τώρα να πούμε και δύο λόγια για τη Φλωρεντία. Η Φλωρεντία βρίσκεται στην κεντρική Ιταλία και είναι η πρωτεύουσα της Τοσκάνης. Εδώ, όταν θα περπατήσετε το ιστορικό της κέντρο, θα νομίζετε ότι βρίσκεστε σε ένα υπαίθριο μουσείο. Μπορείτε να την περπατήσετε, να δείτε τα αναγεννησιακά της κτίρια, να απολαύσετε το πολύ καλό της φαγητό, και γενικά όταν θα έρθετε να επισκεφτείτε κι εσείς αυτήν εδώ την πανέμορφη πόλη, θα καταλάβετε ακριβώς τι σας έλεγα σε όλο αυτό το επεισόδιο. Πίσω ακριβώς από το Παλάτσο Πίτι, οι Μέδικοι δημιούργησαν τους κήπους Μπόμπολη, ένα εξαιρετικό δείγμα αναγεννησιακών κήπων. Στο ύψος του παλατιού βρίσκεται ένα μικρό αμφιθέατρο, που θεωρείται το πρώτο στον κόσμο που φιλοξένησε όπερα. Στο κέντρο του κήπου δεσπόζει η Βιοτολόνε, η λεωφόρος με τα κυπαρίσια, που οδηγεί στη στρογγυλή λίμνη με το νησάκι, δίπλα στο οποίο και μέσα στο νερό δεσπόζει ένα έφυπο άγαλμα.
Βρισκόμαστε στο πιο όμορφο σημείο της Φλωρεντίας, στην πιο παλιά τους γέφυρα, στην Ponte Vecchio. Και έτσι ακριβώς είναι και το όνομά της, παλιά γέφυρα. Πάνω εκεί που βλέπετε τα εργαστήρια, παλιότερα υπήρχαν σιδεράδες και βυσοδεψία. Και η δυσοδεία ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Έτσι, μετά από χρόνια, έγιναν τα εργαστήρια κοσμήματος και υπάρχουν μέχρι και σήμερα. Φανταστείτε ότι τα τόσο όμορφα εργαστήρια που υπήρχαν εκεί ανάγκασαν μέχρι και το Χίτλερ να δώσει εντολή να μην βομβαρδιστεί ποτέ αυτή η γέφυρα. Εμείς θα πάμε να τη διασκίσουμε κιόλας για να δείτε πόσο όμορφη είναι και από κοντά. Τώρα είδατε, πλησιάζουμε στη γέφυρα την Ponte Vecchio και είναι πραγματικά απίστευτη. Δεν φαντάζεσαι τι κόσμος μαζεύεται το βράδυ. Υπάρχουν πλανόδιοι μουσική, είναι απίστευτο. Δείτε μπροστά. Δείτε εικόνα. Με αυτήν εδώ την πανέμορφη εικόνα πίσω μου θα σας αποχαιρετήσουμε και θα σας ευχαριστήσουμε που είδατε και αυτό το επεισόδιο από την πρωτεύουσα της Τοσκάνης στη Φλωρεντία. Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτό το διπορικό μας στη Φλωρεντία αλλά και στην Πίζα και να σας κινήσαμε το ενδιαφέρον κάποια στιγμή στη ζωή σας να επισκεφτείτε αυτές τις δύο πόλεις. Μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.